παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Είμαι ο Τηλεμαχός και σήμερα θα παίξουμε το Five Nights at Freddy's 4. Και όσοι δεν έχετε δει το 3, το 2 και το 1 που έχω παίξει, δεν θα καταλάβετε τίποτα. Γι' αυτό δείτε τα πρώτα και μετά έλατε πάλι στο 4. Λοιπόν, όσοι φοβάστε πολύ, μην το δείτε αυτό το βίντεο. Και μικρά παιδιά, μην είστε όταν το βλέπετε. Και γι' αυτό πάμε στο βίντεο. New game. 5 nights, the party, κάτι τέτοιο, ναι. Λοιπόν, είμαστε αυτός ο πιτσιρίκος. Λοιπόν, δεν καταλαβαίνω τι λέει, αλλά ναι. Λοιπόν, εγώ τα περνάω. Λοιπόν, λέει σάντ εδώ. Έλεγε πάνω από το κεφάλι μας. Εδώ μια πόρτα. Κάτι φίλοι μας. Εδώ έχουμε σιρτάρι. Εδώ κάποιος ξαπλώνει. Η πόρτα τι στο καλό ρε παιδιά. Για να δούμε. Όχ, γιατί κλαίω? Μη κλαις ρε Γιωργάκη. Tomorrow is another day. Οκ, πάμε. Πω, κλαίει ο Γιωργάκης ρε φίλε. Τι τον κάναμε και κλαίει τώρα? Έλα ρε, το κρίμα το παιδί. Όχι να φάω ένα πατατάκι. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, λέει hold the shift. Okay. Hold the control and flashlight. Οκ, εδώ λέει να προσέχω άμα ακούω φωνές, αναπνοή, πρέπει να κλείσω την πόρτα. Λοιπόν, ωραία, έφυγαν αυτά. Οκ, για πάμε εδώ, να ανοίξουμε το flashlight. Λοιπόν, να βγούμε πίσω από το κρεβάτι. Ωραία. Το έχω παίξει το game. Βασικά δεν το έχω παίξει. Το έχω δει από άλλους YouTuber. Και λέω να το κάνω κι εγώ. Λοιπόν, βάω καλή ώρα. Πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ. Μην έρθει κανένας μπόνι, μια τσίκα, κανένας Φρέντι. Λοιπόν, από εδώ, τίποτα. 1 η ώρα. Και δεν υπάρχει κανένας μέχρι στιγμής. Παιδιά, κανένα δεν έχει. Λοιπόν, για να δούμε και εδώ. Κανένας. Τώρα είμαι παιδιά, φανταστώ. Νομίζω να παιδί είμαι. Για να δούμε. Πίσω τίποτα. Ντουλάπα. Θα ξανακοιτάξω πίσω. Πάμε δεξιά. Παιδιά, φοβάμαι λίγο. Στον τω μεταξύ δεν ανάβει το φως. Να το, πάνω είναι. Έτσι είναι το game, τι λέμε, τι νομίζεις? Οπα, πάρε λίγο. Οκ. Κανένας. Πω, φοβάμαι με πεταχτεί κανένας μπόνι. Φοβήθηκα. Παιδιά, αρχίζω και φοβάμαι. 2 η ώρα. Που με ξύνει η μύτη κάθε 3 και λίγο. Κανένας πίσω μου. Ούτε. Φοβάμαι, πήγα έτσι πίσω με, είπατε. Λοιπόν, πάμε και εδώ ντουλάπα. Ωχ, 3 η ώρα, όχι! Τέτοια ώρα βγαίνουν τα φαντάσματα. Το βατέ! Το βατέ! Παιδιά, χείστηκα πάνω μου. Παιδιά, χείστηκα πάνω μου. Δεν σας λέω τώρα πλάκα. Να, το κακό μες στον κόλ. Παιδιά, φοβάμαι.
Μπόνι. Τσίκα. Αρχώνομαι. 4 ώρες πήγε. Πες να το κατεβήσουμε, μακάρι. Όχι ρε το Razer ποντί. Όχι ρε φίλε. Δείτε εδώ. Ευτυχώς δεν έγινε καμιά καταστροφή, βλέπετε. Πω ρε παιδιά, τι έγινε μόλις τώρα. Καλά είναι. Για κάτσε να δω. Ευτυχώς καλά είναι, παιδιά, τρώνε. Τι έκανα. Παιδιά, είναι πάρα πολύ τρομακτικό. Σας στείλω να μην το παίξετε. Παιδιά, χαίστηκα πάνω μου όταν έφαγα jumpscare. Λοιπόν, δεν παίζω άλλο, όχι φοβάμαι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε, βάλτε ένα like και μια εγγραφή. Και άμα θέλετε να παίξω το Five Nights at Freddy's 5, δηλαδή το Sister Location, πρέπει αυτό το βίντεο να φτάσει, για να σκεφτώ, 5 likes. Άμα τα φτάσουμε και τα προσπεράσουμε, βασικά άμα τα προσπεράσουμε τα 5 likes, θα έρθει πιο γρήγορα το Five Nights at Freddy's Sister Location. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε, βάλτε ένα like και μια εγγραφή. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye.